στον κύριο Μανώλη Φραγκάκη, τον Δήμαρχο Μηνώα Παιδιάδος. Πώς είστε? Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Έχουμε λίγο χρόνο, γιατί πάω σε μια εκδήλωση που γίνεται στην 133 στην Αρσία Μάχη. Σήμερα έχουμε παράδοση παραλαβή. Θα σας περιμένει η εκδήλωση εσάς, γιατί είναι σημαντικότερα τα προβλήματα. Κύριε Φραγκάκη, ας πάμε λοιπόν στην ουσία. Ναι, πέστε μου. Λοιπόν, σε σχόλια τα οποία έχω ήδη κάνει, έχω αναφέρει το όνομά σας. Διάβαζα αυτή την ανακοίνωση από την ΠΕΔ, τα όσα υπόθηκαν μετά τη χθεσινή συνάντηση, σύσκεψη η οποία έγινε στο Αρκαλοχώρι. Διάβασα αυτά τα οποία εσείς από τη δική σας την πλευρά αναφέρατε, όπως αυτά αναγράφονται στο δελτίο τύπου που βγήκε από το γραφείο σας. Δηλαδή, το αποτύπωμα που άφησε πίσω του ο σεισμός, τα προβλήματα και οι ενέργειες από τη Δημοτική Αρχή, η στήριξη των πολιτών, δίνοντας έμφαση εσείς από τη δική σας την πλευρά στη διαμόρφωση ενός ολοκληρωμένου πλαισίου ανασυγκρότησης της περιοχής και βέβαια σε αυτό που είπατε, ότι θα πρέπει να δοθούν άμεσες ουσιαστικές λύσεις που παραμένουν σε εκκρεμότητα και αναμονή επίλυσης. Διάβασα αυτά τα οποία λέει η ΠΕΔ από τη δική της την πλευρά, τις κινήσεις που έχουν γίνει και ό,τι θα γίνει από εδώ και κάτω, και είπα το εξής: ότι μάλλον ο Μανώλης ο Φραγκάκης, ο Δήμαρχος Μηνώα Παιδιάδος και η ΠΕΔ και ο Μανώλης ο Φραγκάκης, θα πρέπει να πάρουν ο ένας αγκαλιά των άλλων ή ο ένας χέρι-χέρι μαζί με τον άλλον, συμβολικό είναι και το καταλαβαίνετε, να πάνε και στον Τριαντόπουλο που θα βρίσκεται σήμερα εδώ, να πάνε και στον Πρωθυπουργό που θα βρίσκεται αύριο εδώ και να τους πούνε ότι ξέρετε, εμείς αντιμετωπίζουμε αυτά τα προβλήματα, έτσι όπως τα λέτε, να επισπευθούν επιτέλους αυτές οι διαδικασίες, να πάρει μπροστά η μηχανή, η οικονομική της περιοχής σας, να πάρει μπρος ο Δήμος έτσι όπως πρέπει να λειτουργεί. Αυτό είπα. Παρακαλώ. Τα είπατε όλα, δεν είναι ανάγκη από τίποτα εγώ. Και αυτό συμπέρασμα που βγήκε στο τέλος από αυτή που ήταν καθαρά μια συνάντηση η οποία έγινε στο Δήμο μας και που δεν συμβαίνει συνήθως στην ΠΕΔ να κάνει σε Δήμους εδώ χώρας τέτοιες συναντήσεις, ήταν για λόγους των σεισμών των οποίων είχαμε υποστεί πριν από 5,5-6 μήνες και λόγω της κατάστασης η οποία υπάρχει στο Δήμο μας. Τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Και το απάβγασμα και το συμπέρασμα ήταν ότι πρέπει μαζί με την ΠΕΔ να κάνουμε κάποιες ενέργειες οι οποίες χρειάζονται να γίνουν στην πορεία. Εγώ το θέμα το κρατάω πάντα ψηλά, δεν το αφήνω καθόλου να πέσει, διότι όπως θα είδατε εκεί μέσα είπα και εκεί ότι είχα πει στον Πρωθυπουργό ότι μετά που θα σβήσουν τα φώτα θα μείνουμε μόνοι μας. Προσπαθούμε λοιπόν να το κρατάμε αυτό και με την βοήθεια της τα φώτα δικά τους, όχι τα φώτα τα δικά μας. Έτσι ακριβώς, για να μην παρεξηγηθούμε. Τα δικά τους. Εγώ ευχαριστώ και το κομμάτι το δικό σας, το δημοσιογραφικό όλο, το οποίο κρατάει πραγματικά ψηλά αυτή την υπόθεση και έτσι πρέπει να γίνεται. Το θέμα είναι, σήμερα έχουμε τον κύριο Τριαντόπουλο. Εγώ την περασμένη εβδομάδα ήμουν Αθήνα, τους είδα όλους. Και σχεδόν όλους αυτούς που θα έρθουν, και τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης που είναι εδώ, και τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εσωτερικών που είναι και αυτό σήμερα εδώ, και τον κύριο Τριαντόπουλο και άλλους πολλούς. Εδώ το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή επήγουν κάποια πράγματα στο Δήμο τα οποία είναι πάρα πολύ επίγοντα. Το ένα είναι το φράγμα των παρτύρων που θα πάμε να το επισκεφτούμε στις 3,5 ώρα, να μιλήσουμε και με τους ανθρώπους εκεί και με κάποιους ειδικούς. Και το άλλο είναι οι σχολικές στέγες, οι δύο του Αρκαλοχωρίου, το δημοτικό και το γυμνάσιο, τα οποία επήγουν αυτά τα δύο κτίρια, αν όχι να χτιστούν από την αρχή, τουλάχιστον να επισκευαστούν. Εμείς βέβαια σαν Δημοτική Αρχή έχουμε πάρει και εμείς αποφάσεις μας, λέμε ότι τα κτίρια αυτά πρέπει να χτιστούν από την αρχή με τον καινούριο αντισεισμικό, με κτίρια μεγαλύτερα, διότι προβλέπουμε ότι σε καμιά 15 χρόνια, από ό,τι τουλάχιστον λένε κάτι μελέτες που έχουμε κάνει στον Δήμο, ότι ο πληθυσμός του Δήμου θα αυξηθεί και θα αυξηθεί, θα φτάσει μέχρι και τις 50.000. Δεν ξέρω, μακάρι να γίνουν όλα αυτά τα οποία είναι μελέτες, είναι, δεν είναι και πράγματα τα οποία μπορεί να τα πει κανείς με σιγουριά. Αλλά το θέμα είναι ότι πραγματικά η σχολική στέγη, στην οποία εγώ προσωπικά δίνω προτεραιότητα από όλα, γι' αυτό, και αν θυμάστε, κυρία Δουζεράκη, εμείς κάναμε
τον πρώτο μήνα σχεδόν σε όλες τις σχολικές μονάδες κάναμε διαζώσεις μαθήματα, παρά το ότι είχαμε 9 σχολικές μονάδες που είχαν πρόβλημα. Λοιπόν, αυτά τα δύο θέματα μεγάλα που θα δούμε στο Αρκαλοχώρι και μετά θα συναντηθεί και με τους φορείς που θα του βάλουν όλα τα προβλήματα, τα οικονομικά, τα προβλήματα τα οποία είναι πάρα πολλά, δεν είναι ώρα να τα συζητήσουμε στον αέρα τώρα, μα θέλετε σε κάποια άλλη στιγμή μπορούμε να το κάνουμε, αλλά δεν μπορεί ας πούμε να υπάρχει αυτή τη στιγμή νομοθετημένο το αίτημα τρίχρονης απαλλαγής από τον έμφυα και η εφορία να μην σου δίνει φορολογική ενημερότητα. Αυτό είναι απαράδεκτο, αυτό είναι θέμα γραφειοκρατίας, αυτό είναι θέμα πολυνομίας, αυτό είναι ό,τι θέλετε βλακεία, ό,τι θέλετε να πείτε. Είναι δυνατόν να συμβαίνουν τέτοια πράγματα το εν έτη 2022? Εντάξει, έχει να κάνει, είναι πολλά τα θέματα για τα οποία πρέπει να ανοιχτούν. Είναι το θέμα το οποίο αναφέρατε. Είναι το πώς μπορεί να πάρει μπροστά ο βηματισμός με τους επαγγελματίες, οι οποίοι πρόσφατα πήγαν και στην περιφέρεια. Ακριβώς, το ξέρω κύριε Φραγκάκη. Ένα παράδειγμα, όσον αφορά τους επαγγελματίες, ξέρετε ότι εγώ είμαι αντιπρόεδρος στο επιμελητήριο. Το επιχειρήν είναι πολύ ψηλά μέσα μου. 18 χρόνια είμαι στο επιμελητήριο. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να μην έχει πάρει η επιχείρηση του Αρκαλοχωρίου, το οποίο Αρκαλοχώρι είχε μια, μπορούμε να πούμε, ήταν το εμπορικό κέντρο της ενδοχώρας του νομού, δεν μπορεί να μην έχει πάρει ένα ευρώ. Σωστά. Το τι γίνεται με τους φακέλους, με τους μηχανικούς, με τη συνυποστελέχωση, με όλα, την αρρωγή, επίσης μεγάλα και μείζωνα θέματα για τα οποία υπάρχει τουλάχιστον από ό,τι ξέρω εγώ και μια δυσφορία με τον τρόπο που έχουν κινηθεί όλα τα αρμόδια υπουργεία στο Μαξίμου, διότι 6,5 μήνες μετά τα πράγματα δεν έχουν προχωρήσει έτσι όπως έπρεπε για να ανακάμψει η περιοχή, κύριε Φραγκάκη, και νομίζω ότι όλα αυτά είναι πολύ πολύ σημαντικά. Εντάξει, εγώ θα σας αφήσω να πάτε σε αυτή τώρα την αλλαγή σκυτάλης εκεί στην 126. Φαντάζομαι ότι πάντως ενδιάμεσα μεταξύ στο φράγμα των παρτύρων, στις συναντήσεις, στην πορεία της ημέρας με τους γενικούς γραμματείς των Υπουργείων, για αυτούς οι οποίοι θα βρίσκονται εδώ στο Ηράκλειο, πολλοί υφυπουργοί και πολλοί υπουργοί για το προσυνέδριο της Νέας Δημοκρατίας, ότι θα καταφέρετε παρέα με την ΠΕΔ ή σε αγαστή αρμονία με την ΠΕΔ, όπως επίσης και με τους ανθρώπους της περιοχής, συλλογικότητες της περιοχής, ότι αυτά τα οποία πολύ σωστά λέτε αυτή την ώρα θα τους τα θέσετε, γιατί όλοι μαζί εσείς είσαστε ομάδα. Εγώ έχω σκοπό στο μυαλό μου, τώρα δεν ξέρω αν θα πετύχει ή δεν θα πετύχει αυτό. Να το απαιτήσετε, τι θα πει αυτό. Από τον πρόεδρο της κυβέρνησης, από τον κύριο Μητσοτάκη, μια συνάντηση στην Αθήνα. Ναι. Το σκέφτομαι να δω, δηλαδή δεν ξέρω βέβαια. Να πάτε, δεν ξέρετε αν θα το δεχτεί ή δεν ξέρετε αν θα το ζητήσετε. Τώρα τι είναι αυτό που ακούω? Όχι, θα το ζητήσω. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω να το συναντήσω. Θα μπορεί να έρθει ο κύριος Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός, μέσα στο χρόνο που θα απομείνει μια παρέα, και να κάνει μια περιοδία στο Αρκαλοχώρι. Να συναντηθεί μαζί σας και με τους ανθρώπους της περιοχής. Να βγει να περπατήσει και να ακούσει τι θα του πούνε οι άνθρωποι της περιοχής. Το ίδιο θα πρέπει να κάνει και ο κύριος Τριαντόπουλος. Να μην τον πάτε μόνο στο φράγμα των παρτύρων, αλλά τον αφήσετε. Έχουμε συνάντηση στο φράγμα των παρτύρων στην αρχή, 3,5 ώρα. 4 έχουμε συνάντηση στο γυμνάσιο. Να δούμε τους χώρους του γυμνασίου. Γιατί όχι, έχουμε... άλλο θέλω να πω. Όχι μόνο για αυτά τα δύο θέματα, διότι είναι πολύ σημαντικά, αλλά πρέπει συνολικά να δούνε τα πράγματα της περιοχής. Μετά θα έρθει στο Δήμο και μετά θα κάνουμε με τους φορείς. Συνάντηση με τους φορείς μια μισή ώρα. Δηλαδή τι εννοείτε, ποιοι φορείς έχουν εκλειθεί, τι θέλετε να πείτε? Ο Εμπορικός Σύλλογος, ο Σύλλογος Οικονομολόγων και των Λογιστών, η Ελπίδα, όλοι αυτοί θα έρθουν. Είναι καλεσμένοι να έρθουν. Ωραία. Σήμερα λοιπόν μια ευρεία συνάντηση θέλετε να πείτε για να ακούσουν στην πράξη αυτά τα οποία σας απασχολούν. Μόνο εάν εσείς, κύριε Φραγκάκη, σας το έχω πει πολλάκις, μόνο αν εσείς πιέσετε, ενδεχόμενα κάποιοι να καταλάβουν ποιο είναι πραγματικά το μέγεθος του προβλήματος, γιατί εσείς το ζείτε και κάτω και εσείς πιέζεστε. Έτσι είναι, όπως το λέτε. Το ξέρουμε. Λοιπόν. Και έχουμε τα σχέδιά μας. Το ξέρουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε και εγώ σας ευχαριστώ ιδιαίτερως, γιατί πραγματικά κρατάτε πολύ ψηλά αυτό το θέμα και έτσι πρέπει να γίνεται. Και
πιστεύω ότι θα πετύχουμε στο τέλος.